Καλησπέρα παιδιά, Μάνος Games εδώ και καλώς ήρθατε με ένα ακόμα βίντεο. Αυτό το βίντεο θα είναι games όπως πάντα γιατί μόνο games κάνω. Και το παιχνίδι λέγεται Tank Trouble. Ναι, Trouble. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι είναι online. Λοιπόν, εγώ είμαι αυτό εδώ το tank και αυτός είναι αυτό το μαύρο tank. Και είναι 0-0 προς το παρόν. Βασικά ένα 0 με νικάει. Να, εδώ πέρα. Αυτός έχει 1 και εγώ 0. Είναι με πόντους. Ωραία, ωραίο παιχνίδι. Όπα, κάτι έγινε. Όπα, ναι, εντάξει. Λογικά θα τον νικήσω. Ναι, 1-1. Ωραία. Εγώ με το κόκκινο τάγκ. Δεν ξέρω αν σας το είπα. Εγώ με το κόκκινο τάγκ. Όπα. Θα κάτσω εκεί πέρα. Εδώ πέρα, εδώ. Έλα ρε. Πώς παιδιά, αυτό πώς το κάνει, δεν μπορώ να... Πατάει κι άλλα πράγματα. Έλα ρε. Έλα ρε Μίτσο. Έλα ρε τώρα, γιατί 3-1. Όχι ρε φίλε, έλα σπάσε. 3-1 παραμένει γιατί δεν πήρε και τέταρτο πόντο γιατί έχασε κι αυτός. Ευτυχώς. Έλα, πάμε. Έλα ρε μαγκά. Έλα, πάρ' το. Γιατί ρε φίλε, γιατί με διαλάει συνέχεια πως το κάνω. Όπα, τι έγινε πάλι. Αυτό το παιχνίδι παίζει να είναι και καταραμένο ρε. Μη γέλατε πραγματικά. Για να μην με λέτε άχρηστο, είναι και online και παίζω και πρώτη φορά. Αυτός λογικά θα έχει παίξει και άλλες φορές. Και λογικά πρέπει να πάρω κάποια νίκη. Η μία δεν μου φτάνει. Έλα εδώ. Έχω ένα μυστικό. Αλλά δεν θα το πει σε κανέναν. Έλα. Οι ίδιες μου οι σφαίρες. Κατάλαβα. Μόνο που δεν κατάλαβα, αλλά δεν πειράζει. Αυτό το παιχνίδι μου έχει... Εντάξει, τουλάχιστον δεν είναι το Cat Mario. Τότε ας το να πάνε. Έλα ρε φίλε, ρε πώς το κάνει. Μη με λέτε άχρηστο. Είναι και online και παίζω και πρώτη φορά. Μη με λέτε άχρηστο. Έλα, γουστάρω. Πραγματικά έλεος. Έλα. Μη χάσεις πάλι ρε μάνο για... Ναι, 2. Έχουμε 2 πόντους και αυτός 10. Νικάμε. Βασικά το αντίθετο, χάνουμε. Έλα. Έλα, φουσκαλό παιδί. Ρε, εγώ δεν μπορούσα να πυροβολήσω. Δεν ξέρω, πυροβολούσα σε μια φάση. Μετά σταμάτησα να πυροβολάω, δεν ξέρω γιατί. Έλα ρε φίλε, γιατί ρε. Αυτό το παιχνίδι, αυτός που το έβγαλε, είναι μπράβο του, αλλά αυτός που παίζει μαζί μου, όχι μπράβο του. Εντάξει, λογικό. Έλα, όχι τώρα αλήθεια δεν σου κάνω κάτι. Δεν σου κάνω κάτι και... Όχι ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Χάνω 13-2. Εντάξει ρε, στο part 2 θα προσπαθήσω να είμαι καλύτερος. Βέβαια θα το συνηθίσω πιο πολύ. Αυτό το παιχνίδι δεν... Στα 5 λεπτά το κλείνω. Ωραία. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like,
Δίπλα από το like έχει και μια εγγραφή. Πατήστε την άμα έχετε πατήσει ήδη. Μην κάνετε και δεύτερο κλικ στην... και άλλος πόντος. Μην κάνετε και δεύτερο κλικ στην εγγραφή αν έχετε κάνει ήδη. Γεια σας και φυσικά bye.